Σε νέα πανελλαδική στάση εργασίας από τις 10 το πρωί ως τις 3 το μεσημέρι προχωρούν αύριο οι εργαζόμενοι στα δημόσια νοσοκομεία έπειτα από την προκήρυξη της κινητοποίησης από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Εργαζομένων η οποία θα πραγματοποιηθεί με κατατόπους συγκεντρώσεις. Σύμφωνα με την Ποεδίνη, η αποτίμηση του μέτρου της υποχρεωτικότητας ήταν αρνητικότατη, προσθέτοντας ότι εμβολιάστηκαν μετά την ψήφιση του νόμου 3.000 υγειονομικοί υπάλληλοι, ενώ με πειθό θα μπορούσαν να εμβολιαστούν πολλαπλάσιοι. Η Ομοσπονδία αναφέρει ότι η Δημόσια Υγεία έχει στηριχθεί τις υπηρεσίες 7.000 υγειονομικών, με αποτέλεσμα τα επιχειρησιακά σχέδια που εφαρμόζονται για την κάλυψη των κενών που δημιουργήθηκαν να είναι οι συγχωνεύσεις, οι καταργήσεις κλινικών και υπηρεσιών, οι ιδιωτικοποιήσεις, επιστροφή εργολάβων σε όλες τις υπηρεσίες. Ζητά την επιστροφή των ανεμβολίαστων υγειονομικών με δεδομένο πως αναφέρει ότι και οι εμβολιασμένοι αποδεδειγμένα μεταδίδουν τον ιό με μικρότερο υλικό φορτίο, ειδικά τώρα που όπως αναφέρει μεσολάβησαν 7 μήνες από τον εμβολιασμό τους, προτείνοντας μάλιστα να επιστρέψουν στην εργασία τους με 2 rapid test την εβδομάδα και με μέτρα ατομικής προστασίας. Η αυριανή κινητοποίηση πάντως έρχεται στον απόϊχο των δηλώσεων που έκανε ο νέος Υπουργός Υγείας, Θανάσης Πλεύρης, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι το ΕΣΥ δεν είναι αναγκαστικά κρατικό σύστημα υγείας, απαντώντας ουσιαστικά στα όσα είπε από την Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας. Μάλιστα, ο κ. Πλεύρης υπογράμμισε πως η κυβέρνηση συνεχίζει να υλοποιεί τις μεταρρυθμίσεις που αφορούν στην ενίσχυση του ΕΣΥ, στον εξορθολογισμό του ΕΟΠΗ, στην αναβάθμιση της πρωτοβάθμιας περίθαλψης, στην δυνατότητα προληπτικών εξετάσεων σε όλους τους Έλληνες, αλλά και στην ομαλή συνεργασία του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Για πολιτική από πλευράς της κυβέρνησης που οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στην ιδιωτικοποίηση του τομέα της υγείας, έκανε λόγο εκ μέρους του ΠΑΜΕ Υγείας Πρόνοιας ο Γιώργος Πρέτζας, καλώντας την αυριανή κινητοποίηση που έχει προγραμματιστεί στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ιωαννίνων. Θέλουμε να καλέσουμε αύριο όχι μόνο τους συναδέλφους υγειονομικούς, αλλά όλους τους εργατικούς φορείς και τα σωμάτια στη συγκέντρωση που θα γίνει 11 η ώρα στην είσοδο του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου, πανελλαδική κινητοποίηση που έχει προκηρύξει ΠΟΕΔΗΝ. Αλλά δεν είναι αυτό το κυριότερο. Το κυριότερο θέλουμε να συμπάνουμε ένα μεγάλο καμπανάκι. Διότι πρόσφατες δηλώσεις του νέου Υπουργού Υγείας ότι το ΕΣΥ δεν είναι αναγκαστικά κρατικό και ότι η ΕΟΠΗ θα πρέπει να λειτουργήσει σαν ασφαλιστική εταιρεία, ταυτόχρονα με τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού στη ΔΕΘ, ότι ο ιδιωτικός τομέας μέσα στην πανδημία συνεργάστηκε αρμονικά με το δημόσιο και βοήθησε τη διαχείριση πανδημίας, απλά είναι προανάκρουσμα για σαρωτικότατες αλλαγές που έρχονται το επόμενο διάστημα. Και είναι σαρωτικές αλλαγές οι οποίες θα γίνουν πάνω στα συντρίμμια ενός ΕΣΥ λόγω της διαχείρισης πανδημίας. Και δεν είναι μόνο οι μεγάλες πληγές που άφησε το γεγονός ότι 14.000 άνθρωποι χάθηκαν, από τους οποίους 10.000 εκτός ΜΕΘ. Πολλοί από αυτούς σε αυτοσχέδιες ΜΕΘ που είχαν θνητότητα 100% όπως αυτή του Αγρινίου. Δεν είναι μόνο οι χιλιάδες ασθενείς που αναγκάστηκαν επί 2 χρόνια να τρέχουν για χειρουργία στον ιδιωτικό τομέα ή για παρακολούθηση των χρόνιων νοσημάτων και εξοικειώθηκαν, αναγκάστηκαν να γίνουν πελατεία του ιδιωτικού τομέα. Τα τεστ που δόθηκαν ακόμα και τώρα για τους ανεμβολιάζους στον ιδιωτικό τομέα. Δεν είναι μόνο η βιαιότητα με την οποία αντιμετωπίσαν τους υγειονομικούς, τα εντέλεσθε, τις μετακινήσεις, το γεγονός ότι δεν σεβάστηκαν καν τις ειδικότητες των γιατρών. Στέλνανε γυναικολόγους στα TEP COVID. Το γεγονός ότι μετατράπηκαν σε νοσοκομεία μίας νόσου και ζήσαμε μια απίστευτη αγριότητα η οποία κορυφώθηκε με την υποχρεωτικότητα η οποία δείξε κόσμο στο σπίτι του. Τη στιγμή που κανείς δεν μας λέει οι υγειονομικοί που μετά από 9 μήνες αν έχουν ανοσιακή απόκριση. Αλλά όλα αυτά δεν ήταν αποτέλεσμα μιας αιμονικής κυβέρνησης. Είναι αποτέλεσμα και μέρος ενός στρατηγικής το οποίο η κυβέρνηση θέλει να το χρησιμοποιήσει σαν παρακαταθήκη, σαν δεδομένο, σαν προηγούμενο. Όλη τη βιαιότητα που ζήσαμε είναι η βάση και η απαρχή για αυτό που σχεδιάζουν. Και αυτό που αρχίζει και αρθρογραφείται στον τύπο, αυτό που διαρρέει η κυβέρνηση, είναι το επόμενο διάστημα έρχεται νομοσχέδιο για το νέο ΕΣΥ, το οποίο θα εισάγει, λέει, ΣΔΙΤ. Η αλήθεια είναι ότι η κυβέρνηση προσπαθεί με όχημα τον ΟΔΙΠΗ, τον Οργανισμό για Διασφάλιση Ποιότητας των Νοσοκομείων, ο οποίος νομοθετήθηκε πέρυσι τον Ιούλιο, λίγο πριν το δεύτερο κύμα, ο οποίος θα είναι μια ανώνυμη εταιρεία του Υπουργείου Οικονομικών, η οποία θα αξιολογεί με όρους τάχαμου ποιότητας δημόσιες και ιδιωτικές δομές υγείας. Ποδάρια του, αυτιά του και μάτια του τα γραφεία ποιότητας στα νοσοκομεία που ίδρυσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Κριτήριο, η οικονομική αποδοτικότητα, η πληρότητα των κλινικών, το να βγαίνει περισσότερη δουλειά με λιγότερο κόσμο και πάνω απ' όλα να μην γίνονται υπερβάσεις των προϋπολογισμών. Πώς θα κατακτήσετε αυτό? Με τα DRG, τα ανώτερα όρια κοστολόγησης αναδιάγνωση, που αγόρασε ο τάχαμο ακροδεξιός Βορύδης από τους Γερμανούς και εφάρμοσε το 18 ο ΣΥΡΙΖΑ σε 18 νοσοκομεία, ιδρύοντας και το ΚΕΤΕΚΝΗ. Την άλλη ανώνυμη εταιρεία μετά τον ΟΔΙΠΗ, η οποία θα παίρνει τα χρήματα σε ένα μεγάλο κουμπαρά από ιδιώτες και από δημόσιο, η οποία θα τα κατανέμει σε εκείνες τις δομές και υπηρεσίες υγείας, η οποία θα κάνουν χρηστή διαχείριση. Και όλα αυτά μαζί
αφού τα προετοίμασαν με ένα νέο πληροφοριακό σύστημα που εμφανίζεται και στο Πανεπιστημιακό, το οποίο εισάγει στην κοστολόγηση τα πάντα στο πορτοφόλι του ασθενούς, σε online διασύνδεση με έναν κεντρικό φορέα, ώστε η αγορά να έχει κοινή εικόνα για δομές δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, ώστε να διαμορφθεί μια μεγάλη αγορά για τις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες, αλλά και για τις ασφαλιστικές εταιρείες όπως η ΟΠΗ, οι οποίες μετασχηματίζονται. Το βασικό και το ουσιαστικό είναι ότι υπάρχει ένα δεκαετές σχέδιο που τώρα έρχεται και θα το δούμε να μορφοποιείται με τον πιο συγκεκριμένο τρόπο. Γι' αυτό είναι η μετατροπή νοσοκομείων σε επιχειρήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Το ελάχιστο βασικό πακέτο από το κράτος, όπως η βασική εθνική σύνταξη, και τα υπόλοιπα στην ατομική ευθύνη. Όποιος μπορεί να σωθεί, ας σωθεί. Τα υπόλοιπα, όπως είπε ο Πλεύρης, δεν χρειάζεται να αναγκαστικά το ΕΣΥ κρατικό. Μπορεί να είναι και ιδιωτικό. Είναι καμπανάκι, είναι σήμα κινδύνου για όλους τους φορείς και αφορά όλους τους πολίτες, τους πάντες. Και θα πρέπει να καταλάβει κανείς ότι αυτή η ατομική ευθύνη αποθεώνεται με τόσο μεγάλο βαθμό, όπως ακριβώς και με το εμβόλιο. Γιατί το μόνο μήνυμα στη διαχείριση ενός πολύπλοκου φαινομένου σαν την πανδημία είναι απλά εμβολιαστείτε ο καθένας μόνος του.